λοιπόν, τι ήταν το τόσο σημαντικό που είχες να μου πεις? Έπαθαν κάτι τα λουλούδια μου? Όχι, όχι, απλά... Τι? Ήρθα εδώ για να σας σκοτώσω. Βαρέθηκα να με υποτιμάτε συνέχεια. Ό,τι μου ζητάτε να κάνω, εγώ το κάνω, αλλά ποτέ δεν μου το αναγνωρίζετε. Γι' αυτό λοιπόν θα σας σκοτώσω. Νομίζεις, μικρέ ανόητε, ότι μπορείς εσύ να σκοτώσεις εμένα? Είσαι πολύ γελασμένος. Φρουρή, πάρτε τον! Αίμα, αίμα, αίμα και θάνατος. Ορίστε και τα πατατάκια. Ευχαριστούμε πολύ. Σίγουρα δεν θέλετε κάτι άλλο? Σίγουρα, μαμά, φύγε. Εντάξει. Το βάζω. Ναι, ναι. Με ποιον μιλάς? Μια φίλη μου. Α, με ποια? Ανάκριση μου κάνεις? Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις? Τίποτα. Πάω να φτιάξω πρωινό. Τι θες να φτιάξουμε? Έχω μια τέλεια ιδέα. Περίμενε. Δεν είναι πολύ γλυκούλη. Είναι σαν μια μικρή μελισσούλα και φτιάχνεται πανεύκολα. Χρειάζεται μόνο... Σιγά με φτιάξουμε αυτή τη βλακεία. Αυτή είναι για μωρά. Έχει γίνει κάτι? Όχι, γιατί ρωτάς? Τίποτα. Έτσι. Οκ. Τα λέμε την Πέμπτη. Γεια. Κρέπες. Να τα και τα νεράκια. Λοιπόν, την Πέμπτη έχω κανονίσει κάτι και θέλω να έρθεις μαζί μου. Τι? Έκπληξη! Wow! Κοροϊδεύεις? Εγώ. Ποτέ. Γεια! Να δω, μαγιά, σκολαρίκια, κούκλα είσαι. Έβαλες αυτά που σου είπα? Το μπλε σου είπα. Η μαμά σου? Μόνες μας τα πάμε. Μόνες μας. Ναι, πάμε. Γιατί σταματήσαμε? Φτάσαμε στο μετρό. Με το μετρό θα πάμε. Ναι. Μόνες μας στο μετρό. Ναι, γιατί αντιδράς έτσι? Εγώ φοβάμαι να μπω στο μετρό μόνη μου. Δεν θα είσαι μόνη σου, θα είμαστε μαζί. Έλα, μην είσαι ξενέρωτη. Γιατί είσαι έτσι? Δεν είδες τον κύριο που μας κοιτούσε? Κινδυνεύαμε. Σιγά που κινδυνεύαμε ρε Ρόζα. Εκεί που θα πάμε, μην αρχίσεις και λες τέτοιες βλακίες. Γιατί, πού θα πάμε? Και ποιοι ακριβώς είναι αυτοί? Δεν είπαμε. Φίλοι μου. Α, ο ένας, ο Αντώνης, είναι ο γιος του Νίκου Κατσιγιάννη. Ποιος είναι ο Νίκος Κατσιγιάννης? Ο γνωστός, ο γιατρός. Τίποτα. Όλοι, περίμενε. Και πόσο καιρό τους ξέρεις? Κάμια εβδομάδα. Και γιατί δεν μου είπες τίποτα για αυτούς? Δεν έτυχε. Έλα σε παρακαλώ και θα αρχίσουμε. Άσε τις ερωτήσεις. Κάποιος να ξέρεις ότι πήγα... Γεια! Παιδιά, η Ρόζα. Ρόζα τα παιδιά. Λοιπόν, αυτή είναι η Ελένη, η Άννα Μαρία, ο Αντώνης, ο Μάρκος και η Μαρκέλα. Χάρηκα.
ευχαριστώ. Λοιπόν, όπως σας έλεγα και πριν, θέλω να ασχοληθώ με το τραγούδι. Το τραγούδι το ρώτησε αν θέλω να ασχοληθώ μαζί σου. Είπες κάτι? Εγώ. Όχι. Τέλος πάντων. Ρόζα. Δεν θέλω. Κάντο. Είσαι καλά. Ναι. Έλα, Ρόζα. Μπορείς να κατέβεις λίγο στο παρκάκι. Θέλω να σου μιλήσω. Κατεβαίνω. Αχ, Ρόζα, ήρθες. Πρέπει να κάνω ένα τηλεφώνημα. Εσύ δεν μου είπες να έρθω. Δεν φαντάστηκα ότι θα έρθεις τόσο γρήγορα. Έλα, Αντώνη. Ο Αντώνης. Ο Αντώνης ο Κατσιγιάννης. Πήρα να σε ρωτήσω για το πάρτι. Ποιο πάρτι? Α, στις 9, όχι στις 8. Οκ. Φιλάκια. Ο Κατσιγιάννης. Ο Κατσιγιάννης κάνει το πάρτι. Ποιο να πάρω, το Κατσιχρήστο? Γιατί μου είπες να έρθω? Για να σου πω για το πάρτι. Το πάρτι. Ναι. Του Κατσιγιάννη. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθω σε αυτό το πάρτι. Γιατί? Θα περάσουμε τέλεια. Έχεις πάρει χαμπάρι τι έχει γίνει. Αυτοί οι άνθρωποι σου κάνουν κακό. Εγώ τους θεωρώ μια χαρά. Έχεις αλλάξει. Έχεις αλλάξει πολύ. Φοβάμαι. Είναι πανεύκολο, μπορείς να το κάνεις. Δεν νομίζω ότι θέλω τελικά. Απλά κάντο. Μία μπάλα βανίλια. Πάρε, Μαρία, θα πάρεις. Δοκίμασε κάτι καινούριο. Τώρα έχω όρεξη για βανίλια. Εγώ λέω να πάρεις λεμόνι. Δεν μου πολύ αρέσει το λεμόνι. Μία μπάλα λεμόνι αντί για βανίλια. Να δεις και θα σου αρέσει. Πού είσαι, μία ώρα σε περίμενα να βγεις από το σχολείο για να σου κάνω έκπληξη. Τέλος πάντων, νομίζω από την Πέμπτη μου ήρθε λίγο θυμωμένη, αλλά πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο. Πιστεύω ότι είσαι λίγο υπερβολική. Όλια! Θέλω να σου πω. Πες μου. Ξέρεις, αυτά τα 3 χρόνια ήταν τα καλύτερα της ζωής μου. Και για μένα. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πιστεύεις στα ζώδια? Γιατί εγώ πιστεύω. Όχι βέβαια. Ποιοι πιστεύουν? Μόνο οι ηλίθιοι πιστεύουν. Βλέπεις, με κρίνεις. Στην αρχή νόμιζα ότι έφταιγαν οι κακές παρέες που κάνεις τις τελευταίες εβδομάδες, αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι πάντα το έκανες. Οπότε σκέφτηκα και αποφάσισα να σταματήσουμε εδώ. Τι εννοείς? Να σταματήσουμε να είμαστε φίλες? Λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτό δεν ήταν φιλία. Απλώς δεν μπορούσαμε να το δούμε. Κάνεις λάθος. Εγώ το έκανα όλα σωστά. Αυτό κάνουν οι φίλοι. Αυτό ακριβώς που έκανα κι εγώ. Λυπάμαι που δεν ξέρεις τι σημαίνει φιλία. Όλια! Γεια! Γεια. Η άλλη είναι λίγο πιο κάτω. Θα έρθει να κάτσουμε. Ναι, πήγαινε, εσύ και έρχομαι. Some mistakes get made, that's alright, that's okay. You can think that you're in love when you're really just in pain. Some mistakes get made, that's alright, that's okay. In the end it's better for me, that's the moral of the story, babe.